Γεια σας. Κύριε Υπουργέ των Εσωτερικών, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, κύριε Κυριακό. Ζούμε ένα δράμα. Φοβόμαστε να κυκλοφορήσουμε, λένε κάτοικοι, παρά τον Μπουρνάρα. Τι έχετε να πείτε για αυτό το δράμα που ζουν? Κύριε Κυριακό, νομίζω έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι το πρόβλημα των ροών είναι δυστυχώς καθημερινό φαινόμενο. Και βεβαίως με αφορμή αυτό το καθημερινό φαινόμενο, η συνάθρηση όλου αυτού του κόσμου στο κέντρο πρώτης υποδοχής, στο Μπουρνάρα, από το οποίο ανελιπώς θα πρέπει να διέλθουν όσοι επιθυμούν να καταθέσουν αίτηση ασύλου για να γίνουν οι διαδικασίες, δημιουργά αυτή την υπερφόρτιση. Υπάρχει απόλυτη κατανόηση. Κατανοώ προσωπικά απόλυτα. Έχω επισκεφθεί τη συγκεκριμένη περιοχή πάρα πολλές φορές. Έχω συνομιλήσει και με τον κόσμο. Έχω εισπράξει τον θυμό του κόσμου. Και επαναλαμβάνω ότι δικαιολογώ απόλυτα τις αντιδράσεις του κόσμου, ο οποίος και ανησυχεί και για θέματα ασφάλειας, αλλά και ακόμα και για το μέλλον της πατρίδας μας όσον αφορά το θέμα της δημογραφίας. Είναι γι' αυτό τον λόγο που, επειδή δεν υπάρχουν, το έχω πει πάρα πολλές φορές, μαγικές συνταγές του Υπουργείου Εσωτερικών και οι υπόλοιπες αρμόδιες υπηρεσίες του κράτους, έχουμε αναλωθεί σε ένα αγώνα δρόμου εδώ και τουλάχιστον 2 χρόνια, προσπαθώντας να κάνουμε κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο. Αφενός με να περιορίσουμε τις αφίξεις και αφετέρου να αυξήσουμε τις επιστροφές. Και στο ένα και στο άλλο αντιμετωπίζουμε πάρα πολλές δυσκολίες από τις ιδιαιτερότητες. Νομίζω θα κινδυνεύσουμε να γίνουμε γραφικοί επαναλαμβάνοντας τους εαυτούς μας. Όχι, θα ρωτήσω να μου πείτε τι γίνεται με το σύστημα ηλεκτρονικής επιτήρησης. Είναι του Υπουργείου Άμυνας αυτό το κομμάτι? Το σύστημα ηλεκτρονικής επιτήρησης, πάρα πολύ σωστά το έχετε πει, είναι του Υπουργείου Άμυνας. Αναμένεται να αρχίσει η τοποθέτησή του σταδιακά από το τέλος του καλοκαιριού. Θα είναι ένα εργαλείο το οποίο χρησιμοποιείται και έχω επισκεφθεί χώρες οι οποίες αξιοποιούν ανάλογα συστήματα για να ενημερώνονται οι υπηρεσίες ασφαλείας του κράτους ή και οι μονάδες επιτήρησης. Αυτό ακριβώς σκοπεύουμε να γίνει και στη δική μας την περίπτωση, δηλαδή η μονάδα επιτήρησης στην οποία αύριο, καλώς εχόν των πραγμάτων, ξεκινάει η συζήτηση του συγκεκριμένου νομοσχεδίου στην Επιτροπή Νομικών της Βουλής για την συγκρότηση αυτής της μονάδας, θα ενημερώνεται από τα συστήματα επιτήρησης για να μπορεί να σπέβδει στα σημεία που υπάρχει αναγκαιότητα για αποτροπή. Και επίσης είναι ο φράχτης πότε τελειώνει και τι γίνεται με τις πόρτες? Δηλαδή, όλο αυτό πότε θα είναι τελειωμένο, εκείνο το έργο που έχετε ανακοινώσει, και τι γίνεται με τις προσλήψεις των 300 ειδικών αστυνομικών, κύριε Υπουργέ? Να ξεκινήσω από το δεύτερο, κύριε Κυριάκου, για να πω ότι αύριο, όπως σας έχω πει, ξεκινάει η συζήτηση του συγκεκριμένου νομοσχεδίου. Ναι. Θα πρέπει να εγκριθεί από τη Βουλή των Αντιπροσώπων. Ταυτόχρονα με το νομοσχέδιο, εμείς φροντίσαμε και το Υπουργείο Δικαιοσύνης να αποστείλει και τους κανονισμούς που διέπουν ακριβώς τον τρόπο με τον οποίο προσλαμβάνονται οι συγκεκριμένοι ειδικοί αστυφύλακες. Από εκεί και έπειτα, αν και εφόσον και όταν ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία, το νομοτεχνικό εννοώ κομμάτι, θα ξεκινήσει η διαδικασία των προσλήψεων. Θέλω να ελπίζω ότι θα κινηθούμε γρήγορα στο συγκεκριμένο τομέα, γιατί είναι πολύ μεγάλη ανάγκη η πρόσληψη αυτών των ανθρώπων, και όχι μόνο, γιατί αυτοί οι συγκεκριμένοι ειδικοί αστυφύλακες θα πρέπει αφενός μεν να έχουν τα κατάλληλα μέσα για την διακίνησή τους, τα οποία περιλαμβάνονται στην πρόταση που υποβάλλουμε για χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, και βεβαίως τον κατάλληλο εξοπλισμό, στολές, γυλαίκα, κιάγια και ούτω καθεξής. Όσον αφορά το δεύτερο, με είχατε ρωτήσει, επιτρέψτε μου να επαναλάβετε την ερώτηση σαν ήταν το κομμάτι του φράχτη, οι πόρτες του φράχτη, όλο αυτό, και το κομμάτι με τις προσλήψεις που απαντήσατε, ναι. Λοιπόν, το κομμάτι του φράχτη αντιμετωπίζει σημαντικές δυσκολίες, γιατί δεν είναι εξωτερικό σύνορο. Και βεβαίως υπάρχουν πάρα πολλές ιδιαιτερότητες και είναι γεγονός ότι και προσωπικά δεν είμαι ικανοποιημένος από τον ρυθμό με τον οποίο προχωρεί η τοποθέτηση, γιατί πάρα πολύ απλά θα έπρεπε να είμαστε πολύ πιο γρήγοροι, αλλά αντιμετωπίζουμε πάρα πολλά προβλήματα. Είτε αυτά ακούν στο όνομα της ειρηνευτικής δύναμης, είτε στα θέματα των κοινοτήτων που είναι κοινότητες που βρίσκονται εντός της νεκρής ζώνης και πρέπει να γίνουν ειδικές κατασκευές και ειδικές ρυθμίσεις. Όλα αυτά λοιπόν, και λαμβάνοντας υπόψη ότι είμαστε μια χώρα ημικατεχόμενη και πρέπει να κρατούμε και τις ισορροπίες με την απέναντι πλευρά, κινούμαστε με πολύ προσοχή, θέμα που διαχειρίζεται το Υπουργείο Εξωτερικών. Επαναλαμβάνω, δεν μπορώ να προσδιορίσω το συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα, ούτε καν την έκταση που θα το κάνουμε. Άρα περιμένουμε να δούμε την υλοποίηση. Αυτό το οποίο κάνουμε είναι ότι προχωρούμε ακριβώς
με ρυθμούς που μας επιτρέπεται να προχωρήσουμε. Για παράδειγμα, το τελευταίο διάστημα, τις τελευταίες 3 εβδομάδες εννοώ, τοποθετήσαμε ένα σημαντικό κομμάτι στην περιοχή της Λεύκας, εκεί και όπου είχε εντοπιστεί στον ποταμό της Λεύκας ότι ήταν σημείο διακίνησης, το έχουμε αποκόψει και βεβαίως προχωρούμε στις επόμενες περιοχές.